Για το πάω, είναι λίγο αγά γιατί δεν έχει. Ναι. Άστα να φύγει. Φύγε Θοδωρή, φύγε προς τα κάτω. Φύγε, φύγε. Κάνε τώρα. Πάνω δεν βλέπει, δεν ζορίζεται. Πάνω μια κάτω και ξαναφέρει. Ωραία, περίμενε λίγο. Όπως είναι, έλα, μην φεύγεις. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Γιατί έφυγες. Έλα. Ας μην ακουμπήσεις κύριε Πατήση, έχω μπει. Κοιτάει λίγο πάνω. Έχεις ένα τσουλούφι άνθρωπο. Τι Έλα εδώ. Κάνε και εσύ ευθεία. Πάτα το παιδί. Πάτε μια. Γρα. Ναι. Πού θα το δωρείς. Πάμε κάτω γιατί δεν βλέπεις, ζορίζεται πάνω. Να σου πω, κοιτάει λίγο πάνω. Έλα εδώ. Πάμε το πειράζει, να πατήσει και να μου μπει. Πάτε Βασίλη. Εκεί είναι. Πού πήγε. Πάμε. Πάμε το περιμένουμε. Πάμε το περιμένουμε εδώ για να μας δει. Καλά το πάω, Πάμε, Θοδωρή! Ας πω γωνία, στοφή. Θοδωρή! Πάμε. Πάμε για να ακολουθήσεις. Όχι. Ναι, ρε, έλα, προχώρα, ρε. Θοδωρά! Περίμενε να έρθω, Θοδωρής, ρε. Δεν είναι μπροστά, Θοδωράκο. Πάμε. Μπράβο, Θοδωρή μου. Κλείσε λίγο τα πόδια σου. Πάμε, Γιάννη, τη στροφή. Πρόσεχε, έχει κόσμο. Πάμε, Θοδωρή. Μία στροφή την παίρνουμε όπως είναι.
Ξέρεις πως έστριψα, μαλλιά, μαλλιά. Πήρα κλειστά, κλειστά ρε. Ξέρεις τι, θα του γαμηθούν τα πόδια από το φρένο. Είναι στο ίδιο στάδιο με το Λάκη. Πάμε για καφέ. Κάτω. Πάμε να ζεψούμε μια ντουρίτσα. Τι ώρα είναι? 12 Μισή ωρίτσα καφεδάκι και πάμε στη γά. Τι? Θα πεις μέσα και θα μάθεις την πλάκα. Το καινούργιο, το φτιάξανε. Θα δεις. Πού? Πάμε Θοδωρή! Ας μην το κάνεις. Όχι. Μαλλιό! Τάπα! Άντε ρε γατάκι. Δεν φταίω εγώ αν είσαι άγος. Για καφέ! Άστα όμως είναι ρε. Η ταχύτητα είναι θέμα ότι δεν έχει κάνει πολλές φορές. Γιατί άμα θα κάνει πολλές φορές θα πάρει και ταχύτητα. Λέγα. Και πάμε και μαλλιά άμα χρειαστεί, έτσι. Δεν έχουμε πάει ακόμα. Να πει, άμα δεν λες δεν μπορεί να πάει. Δεν μπορεί να πάει. Του είπα ότι δεν έχουμε πει να κάνουμε μια κοντρίτσα. Στην κατηφορά. Σε γάμισα μετά στη Στίγα. Εδώ. Από Στίγα, κατεβαίνουμε Καρακλάκι μέχρι τη σημαία. Έγινε. Τη σημαία της Στίγας επάνω, όχι αυτή, εντάξει. Ποια? Εκεί είναι σημαία της πάνω της Στίγας, το πάνω στο λέω. Μου ανοίξαν οι τέτοιοι, τα δικά του μου είχαν ανοίξει. Οι δευτρές. Έπεσες. Όχι, αλλά τις είδαν αυτές. Όπα, παλικάρι, όπα. Να βάλουμε πέτρες. Να του ρίξω μια να πάει τώρα κάτω και στο κενό. Εσένα. Πάμε να πιούμε μια τζούρα καφεδάκια, κάνουμε ένα τσιγάρο και να συνεχίσουμε. Είναι καλή. Α, πάει η κάμερα. Δεν έκανες. Βάλτε. Όχι, δεν έκανες.